μια καινούργια κάρτα. Μια καινούργια low flow κάρτα. Δεν είναι ακριβώς ένα low flow, αλλά ένα πράγμα low flow εδώ πέρα. Ναι. Είναι εδώ. Μπορείς να καλέσεις αυτό το καινούριο low flow που έφτιαξα χθες. Το The Your. Μπορείς να το καλέσεις με αυτό το αντικείμενο. Τον low flow κάρτα. Και μερικά abilities όπως το MTZ ability, Mega Special, Joy-Con, αυτό το κλασικό. Και αυτό είναι καινούργιο εδώ πέρα, δεν θυμάμαι, το είχα βάλει σε φλόλα. Excalibur Elder, ability που κάνει 100 ζημιά, αλλά δεν μπορεί να πειράξει εξωγήινα Pokemon, εξωγήινα low flow. Είναι πάρα πολλά, αλλά όμως, ναι. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Και αυτό το Drogger Duper. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Γεια σας.